Καλημέρα, ονομάζομαι Βασιλείου Κλεοπάτρα και είμαι διευθύντρια στη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Άρτας. Οι διευθύνσεις εκπαίδευσης είναι φορείς του Υπουργείου Παιδείας, οι οποίες ακολουθούν την πολιτική, τους κανόνες και τις κατευθύνσεις του Υπουργείου Παιδείας για τα σχολεία. Έχουμε 92 δημοτικά σχολεία και νηπιαγωγεία και ο στόχος είναι να προάγουμε στην κοινωνία οργανωμένα σχολεία με λειτουργία η οποία ανήκει στον 21ο αιώνα, στις αρχές και στις δεξιότητες του 21ου αιώνα. Γι' αυτό το λόγο ακολουθούμε το ελληνικό εκπαιδευτικό σύστημα και φροντίζουμε όλα να ρέουν καλώς σε ό,τι αφορά τη λειτουργία των σχολικών μονάδων. Η μη βίαιη επικοινωνία ουσιαστικά πρεσβεύει ότι για τον άνθρωπο είναι φυσικό να λειτουργεί με γνώμονα τον άνθρωπο, έτσι, απέναντι και στον εαυτό του αλλά και στον κόσμο ευρύτερα. Οπότε στόχος είναι να προτείνει τρόπους με τους οποίους να αποκαλύπτεται αυτή η πλευρά του ανθρώπου, η ανθρωπιστική θέλω να πω, και παράλληλα να βρίσκονται τρόποι πληρέστερης συναισθηματικής έκφρασης και κατανόησης, όχι μόνο του εαυτού αλλά και του κόσμου. Οπότε ουσιαστικά η μη βίαιη επικοινωνία θα έπρεπε να μας βοηθά να δημιουργήσουμε αρμονικές σχέσεις και να απελευθερωθούμε συναισθηματικά. Υπάρχει μια απλή πρακτική και συγκεκριμένη μέθοδος που μας δείχνει πώς να επικοινωνούμε ουσιαστικά με τους γύρω μας, ενώ παράλληλα υποστηρίζει στο να εμβαθύνουμε στη σχέση με τον εαυτό μας και να αναπτύξουμε και το προσωπικό μας δυναμικό. Πέραν από αυτά που από το Υπουργείο Παιδείας ενδείκνυται και έρχονται κατά καιρούς, ή το υλικό που υπάρχει στο ΙΕΠ, ας πούμε, που μπορεί οποιοδήποτε να βρει, τώρα θα υπάρχει και το παρατηρητήριο ενδοσχολικής βίας, οπότε εκεί θα είναι ένα αποθετήριο ουσιαστικά και παραπώνων αλλά και γνώσης, αλλά επειδή η γνώση είναι δύναμη, ο στόχος της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης είναι να ενδυναμώσει εκπαιδευτικούς, γονείς και μαθητές. Ο στόχος είναι ο μαθητής βέβαια, γι' αυτό τον αφήνω πάντα τελευταίο, γιατί όλοι εμείς οι ενήλικες, είτε είμαστε εκπαιδευτικοί είτε είμαστε γονείς, δουλεύουμε για τον μαθητή. Άρα λοιπόν, τι θα πρέπει να κάνουμε? Να ενδυναμώσουμε τον μαθητή από μέσα. Εάν ο μαθητής, ο ανήλικος, γνωρίζει, κατανοεί τον εαυτό του, είναι σίγουρο ότι θα κατανοήσει και τον κόσμο. Τι κάνουμε λοιπόν? Καταρχήν γίναμε multipliers στο Eurodesk, που δεν αφορά την πρωτοβάθμια γιατί είναι από 13 ετών και άνω, αφορά περισσότερο τη δευτεροβάθμια, την νεολαία και όλα αυτά που δεν ανήκουν στην πρωτοβάθμια. Αλλά λόγω του Eurodesk έχουμε ξεκινήσει μια έγκυρη και εξατομικευμένη καθοδήγηση και υποστήριξη στους νέους σε θέματα νεολαίας μέσω του Ευρωπαϊκού Δικτύου. Κάνουμε προγράμματα Εράσμους που σημαίνει ότι φέρνουμε σε επαφή όχι μόνο τους εκπαιδευτικούς αλλά και τους μαθητές με την ευρωπαϊκή κουλτούρα, την ευρωπαϊκή κληρονομιά, με έναν άλλο τρόπο σκέψη από αυτόν που έχουν συνηθίσει να έχουν. Έχουμε ειδικά εργαστήρια οργανώσει για την πρόληψη και την καταπολέμηση της βίαιης επικοινωνίας, αποδομώντας τα στερεότυπα των φύλων. Εσείς αγόρι μην το κάνεις αυτό, εσείς κορίτσι πρέπει να το κάνεις. Δεν υπάρχουν αυτά. Είμαστε όλοι άνθρωποι και γι' αυτό το λόγο έχουμε τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες υποχρεώσεις. Λοιπόν, καταρχήν αντλήθηκε η προϋπάρχουσα γνώση των μαθητών, όπου εδώ πέρα φαίνεται ξεκάθαρα τι έχει γίνει και τα προηγούμενα χρόνια από την προσχολική αγωγή μέχρι σήμερα, έτσι. Και του σχολικού προσωπικού για θέματα, ας πούμε, φύλου, ή μερικές φορές συμπληρώνει και κάποια ερωτηματολόγια πιθανόν και εκμεταλλευόμαστε και κάποια έρευνα αν γίνεται. Ο στόχος είναι να καταλάβουν εκπαιδευτικοί γονείς, η εκπαιδευτική κοινότητα που είναι το θεσμικό πλαίσιο και το ενδοσχολικό, εσωτερικό και εξωτερικό περιβάλλον σχολικής μονάδας, να καταλάβει, να κατανοήσει ποιες είναι οι υπάρχουσες αντιλήψεις, ποιες είναι οι νόρμες, ποια είναι τα συγκεκριμένα στερεότυπα που προάγουν και συντηρούν την έμφυλη βία ή τη βία γενικότερα, ούτως ώστε να μπορέσουμε να την αντιμετωπίσουμε. Γιατί αν δεν δεις ποια είναι τα δεδομένα, δεν μπορείς να προχωρήσεις και παρακάτω, ας πούμε.
το κύριο σημείο είναι η προσωπική ενδυνάμωση. Οπότε, ένα πρόγραμμα που εστιάζει στην ενίσχυση της συναισθηματικής και γνωστικής ανθεκτικότητας και της ευημερίας, αυτό που έλεγα πριν, των συμμετεχόντων, ουσιαστικά κάνει τις ανάγκες να είναι αυτές τις κοινωνικές και συναισθηματικές ανάγκες να κυμαίνονται από το πώς φτιάχνω την ταυτότητά μου, με το πώς καθοδηγώ το νέο αναπτύσσοντας τις δεξιότητές του, γιατί είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση, γιατί δεν έχουμε αυτή την έκρηξη της εφηβείας που έχει να κάνει και με την ηλικία, ας πούμε, των παιδιών. Οπότε σε εμάς η ενδοσχολική βία ή όλα τα θέματα που σχετίζονται με τη μη βίαιη επικοινωνία ουσιαστικά είναι λίγο πιο εύκολα, γιατί τα παιδιά είναι μικρότερα σε ηλικία. Άρα λοιπόν όλες αυτές οι δεξιότητες ενδυνάμωσης που κάνουμε, και γιατί έχουμε τώρα και τους συμβούλους οι οποίοι έχουν ξεκινήσει τέτοια πράγματα, ας πούμε αυτή τη στιγμή τρέχει ένα πρόγραμμα με το κέντρο πρόληψης που αφορά εκπαιδευτικούς, μαθητές και γονείς. Δηλαδή πιάνουμε όλη την εκπαιδευτική κοινότητα. Αυτό θα είναι μακροπρόθεσμο, θα διαρκέσει από 6 έως 9 μήνες. Ο στόχος είναι ποιος? Να εξελίψουμε θέματα όπως είναι ο θυμός, γιατί έχουμε παιδιά τα οποία έχουν εκρήξεις θυμού, παιδιά που δεν ελέγχουν το συναισθηματικό τους κόσμο, και αυτό έχει να κάνει με τεχνική, διότι όλα αυτά τα θέματα λύνονται και υπάρχουν τεχνικές που διευκολύνουν, ας πούμε στην ενσυναίσθηση. Υπάρχουν τεχνικές που το παιδί, αν ο εκπαιδευτικός γνωρίζει πώς να το κάνει, εκείνη την ώρα αντιλαμβάνεται το θυμό του και κάνει και μια ψυχοθεραπεία ελαφριά, γιατί δεν είναι ψυχολόγος ο εκπαιδευτικός, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, ούτε προσπαθεί να υποκαταστήσει τον ψυχολόγο, αλλά με αυτές τις τεχνικές που διδάσκονται από ανθρώπους σε ευρωπαϊκά προγράμματα, για παράδειγμα, που στην Άρτα το έχουμε κάνει, συναισθηματική νοημοσύνη, έχουμε σχολεία που έχουν εκπαιδευτεί σε αυτό. Όταν λοιπόν το κάνει, τα αποτελέσματα είναι άμεσα. Από το απόφθεγμα της πρωτοβάθμιας, που το κάναμε πολλοί άνθρωποι σε συνεργασία, όλοι μαζί μπορούμε. Έτσι. Άρα λοιπόν, κανένας δεν είναι μόνος του. Μπορεί ανά πάσα στιγμή να συνεργαστεί με τον οποιονδήποτε. Εγώ θα προτείνω συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση, εθνικές κυβερνήσεις και διεθνή ιδρύματα για το σχεδιασμό πολιτικών και στρατηγικών που προλαμβάνουν και αντιμετωπίζουν περιστατικά έμφυλης βίας. Έχουμε τέτοια δεδομένα και έχουμε και την Google Mama. Ό,τι θέλουμε το κουγκλάρουμε και μας το δίνει στο πιάτο. Η συνεργασία με άλλους οργανισμούς για νέους, οργανισμούς της κοινωνίας των πολιτών, ιδρύματα ερευνών για την αναγνώριση και αντιμετώπιση των δυνάμεων, αυτών των δυνάμεων της διαμάχης αλλά και της περιθωριοποίησης.